μας. Θα πάμε στον πρόεδρο του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Αναστάσιο Καπνοπόλη. Καλημέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές και στην Ομίγυρη. Καλημέρα. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Μια χαρά ακούγεστε και σας βλέπουμε. Σας ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε να βγείτε στην εκπομπή. Νομίζουμε ότι το επιμελητήριο παίζει ένα σημαντικό ρόλο στην περιοχή, οπότε μπορείτε να μας πείτε αρκετά πράγματα σε σχέση με τη σύνδεση αυτή, είτε είναι η βιομηχανία, είτε είναι η βιοτεχνία, είτε είναι η αγροτοδιατροφή με τον τουρισμό. Γιατί δεν είναι μόνο η αγροτοδιατροφή, είναι πολλά πράγματα που μπορούν να συνδεθούν με τον τουρισμό. Έλεγα, είναι η στρατηγική σύνδεση παραγωγής βάση της χώρας και με τον τουρισμό. Θα έλεγα ότι στη σημερινή τηλεδιάσκεψη είναι άκρως επίγερη, καθώς η πανδημία έχει δημιουργήσει νέα δεδομένα και επιτακτικές ανάγκες για την επόμενη ημέρα. Η διασύνδεση του πρωτογενούς τομέα και των μεταπτυχιακών επιχειρήσεων, ούτως ώστε να υπάρχει μαζί με τον τουρισμό, να υπάρχει και μια όσμωση των επιχειρήσεων, θεωρώ ότι αποτελεί πλέον μια στρατηγική επιλογή για την επόμενη μέρα. Αυτή την άποψη πρεσβεύει το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο και συγγνώμη, είναι ο δαίμονας της τεχνολογίας. Να το κλείσω. Και έλεγα ότι το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο έχει επανελειμμένως καταθέσει τις απόψεις του ως προς το θέμα της σημερινής ημερίδας. Ακούγομαι. Ναι, ακούμε. Άποψή μας είναι πως απαιτείται ένα συνεκτικό σχέδιο για τη σύνδεση του τουρισμού με τη γαστρονομία. Τα προϊόντα του πρωτογενούς τομέα στην ελληνική ύπαιθρο και τις μεταπτυχιακές επιχειρήσεις, προκειμένου όλα αυτά να ενταχθούν στο τουριστικό μας προϊόν που αποτελεί την ατμομηχανή της ελληνικής οικονομίας. Επειδή δεν έχω οθόνη, είμαι. Σας βλέπουμε, ναι, σας ακούμε κανονικά. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Έλεγα ότι απαιτείται ένα συνεκτικό σχέδιο για τη σύνδεση του τουρισμού με τη γαστρονομία, τα προϊόντα του πρωτογενούς τομέα με την ελληνική ύπαιθρο και τις μεταπτυχιακές επιχειρήσεις, προκειμένου όλα αυτά να ενταχθούν στο τουριστικό μας προϊόν που αποτελεί την ατμομηχανή της ελληνικής οικονομίας. Ξέρετε, θα φέρω ένα παράδειγμα πριν συνεχίσω την ομιλία μου. Η Νέα Ζηλανδία που έχει 6,9 δισεκατομμύρια πρωτογενούς παραγωγής, οι εξαγωγές της είναι 20,1 δισεκατομμύρια. Σε σύγκριση με την Ελλάδα που έχει παρόμοιο πρωτογενή παραγωγή, είναι 7 δισεκατομμύρια στην Ελλάδα και είναι 7 δισεκατομμύρια οι εξαγωγές. Άρα ο πολλαπλασιαστής είναι τριπλάσιος λοιπόν της Νέας Ζηλανδίας. Αλλά ενδεχομένως αυτά θα σας τα πει ίσως καλύτερα, δεν ξέρω αν από ό,τι έχω συζητήσει με τον κύριο Κιλτίδη, ο οποίος ασχολείται με την αγροδιατροφική γενικότερα, αναφέρει ότι ο μέσος όρος της Ευρώπης είναι 5 φορές επάνω. Αυτό είναι δεδομένο και φυσικά ότι θα πρέπει να έχουμε μια στόχευση προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι δεδομένο πως η πανδημία έχει επιφέρει σημαντικές αλλαγές στον τουρισμό. Μία από αυτές είναι ότι οι επισκέπτες αναζητούν άλλους ρυθμούς διαφορετικούς από τον μαζικό τουρισμό. Δεν θέλουν πολύ κοσμία. Οι αναζητήσεις τους σε ένα τόπο είναι διαφορετικές. Αναζητούν αυθεντικά σημεία για να περάσουν τον χρόνο των διακοπών τους, παραμονή στη φύση, σε υγιεινό περιβάλλον και σε ανθρώπινους ρυθμούς. Σε αυτές τις νέες συνθήκες δημιουργούνται οι προϋποθέσεις ανάπτυξης του αγροτουρισμού και της ουσιαστικής διασύνδεσης του πρωτογενούς τομέα με τον τουρισμό. Είναι μέσα από δράσεις οι οποίες θεωρώ ότι είναι η δημιουργία περιφερειακών κέντρων τοπικής γαστρονομίας σε κάθε περιφέρεια με τη συνεργασία αυτοδιοίκησης και ιδιωτικού τομέα. Και εδώ θεωρώ ότι ο Περιφερειάρχης μας πρωτοστατεί σε αυτές τις, νομίζω, σε αυτή τη δράση. Και θεωρώ μέσα από αυτά τα κέντρα θα προβάλλεται η τοπική γαστρονομία, θα δημιουργούνται τοπικά
σύμφωνα ποιότητας και θα πιστοποιούνται οι πάροχοι. Την ανάπτυξη ολοκληρωμένου σχεδίου για την ανάπτυξη και προβολή τουριστικών γαστρονομικών προϊόντων σε κάθε προορισμό, τη θέσπιση κινήτρων για τη δημιουργία κοινών επιχειρηματικών σχημάτων και συνεργασιών ανάμεσα σε επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον τομέα του τουρισμού, όπως είναι τα ξενοδοχεία και τα εστιατόρια, και σε μεταπτυχιακές επιχειρήσεις και σχήματα. Γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα να πω, κυρίες και κύριοι, και να κάνω μια σύντομη αναφορά στη σημασία του κλάδου της μεταποίησης τροφίμων, που θεωρώ ότι είναι ένας νευραλγικός τομέας και εξαγωγικός τομέας. Η μεταποίηση τροφίμων και ποτών λοιπόν συγκαταλέγεται ανάμεσα στους βασικούς πυλώνες που είναι ιδιαίτερα σημαντικοί για την ανάπτυξη πορείας της χώρας. Η εγχώρια μεταποίηση τροφίμων αποτελεί ένα από τους σημαντικότερους τομείς της εγχώριας οικονομίας, ενώ διακρίνεται και τον τουρισμό, σε συνδυασμό με τις συνέργειες που αναπτύσσονται στον χώρο των τροφίμων, καθιστά θεμελιώδη τον ρόλο του κλάδου σε όλους τους τομείς της οικονομίας. Η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών προϊόντων τροφίμων σχετίζεται άμεσα και με την ποιότητα του ανθρώπινου δυναμικού και κυρίως με τα προσόντα που ενσωματώνει τις γνώσεις και το βαθμό εξειδίκευσης. Ο κλάδος λοιπόν των τροφίμων διακρίνεται και για την υψηλή εξειδίκευση και της απασχόλησης, καθώς περιλαμβάνει ευρύτατα γκάμα ειδικοτήτων και αντικειμένων που δεν αφορούν αποκλειστικά στον τομέα της μεταποίησης. Οι νέες τεχνολογίες, οι καινοτόμες πρακτικές, τα βελτιωμένα προϊόντα υψηλής ποιότητας αποτελούν και είναι αποτέλεσμα διαδικασιών έρευνας και ανάπτυξης. Οδηγούν καθοριστικά τις εξελίξεις σε όλα τα στάδια της παραγωγής και διάθεσης στα στάδια και στον χώρο των τροφίμων. Η συνεχής επιμόρφωση, η επιστημονική κατάρτιση, η εγρήγορηση και η διάχυση γνώσης του ανθρώπινου δυναμικού αποτελούν παράγοντες ώστε να είναι ικανό να ανταποκριθεί άμεσα, έγκαιρα και αποτελεσματικά σε σύγχρονες προκλήσεις του διεθνού ανταγωνισμού. Αξίζει να σημειωθεί πως σύμφωνα με τα πρόσφατα στοιχεία της Eurostat, η εγχώρια βιομηχανία τροφίμων καλύπτει το 1 τέταρτο 25,5 του συνόλου των επιχειρήσεων της ελληνικής μεταποίησης. Γεγονός που την κατατάσσει πρώτη ανάμεσα στους κλάδους της μεταποίησης. Ταυτόχρονα, συνιστά και το μεγαλύτερο εργοδότη της εγχώριας μεταποίησης, αφού σε αυτήν απασχολείται επίσης πάνω από το 1/3 του συνόλου των επιχειρήσεων. Η παρουσία του τομέα είναι επίσης θεμελιώδους σημασίας. Θα έλεγα υποκαθαρά οικονομικούς όρους, αφού βρίσκεται ανάμεσα στους πρώτους κλάδους της μεταποίησης, με την αξία παραγωγής να αξίζει το 24,7% της ακαθάρισης προστιθέμενης αξίας και να αγγίζει το 24,3%, ενώ καταλαμβάνει τη δεύτερη θέση σε όρους κύκλου εργασιών, σχεδόν περίπου με 26%. Την επόμενη μέρα για τον τουρισμό πρέπει ως χώρα να είμαστε ένα βήμα πιο μπροστά, να αναπτύξουμε νέες μορφές τουρισμού, να επενδύσουμε στην ποιότητα και αυτό μπορεί να το ηγηθούν οι μεταπτυχιακές επιχειρήσεις τροφίμων της Θεσσαλονίκης. Άλλωστε, δεν είναι τυχαίο που κατεβάσαμε και ένα πρόγραμμα στο Ιντερεκ, το οποίο έχει εγκριθεί, είναι της τάξης ύψους 650.000 ευρώ και leader είναι το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο της Θεσσαλονίκης, για την ανάδειξη των όλων όσων σας είπα και να ενισχύσουμε και να στηρίξουμε αυτό τον κλάδο. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Νομίζουμε εκτός τον κλάδο της διατροφής, σαν επιμελητήριο υπάρχουν και άλλες βιοτεχνίες που μπορούν να συνεργαστούν με το κομμάτι του τουρισμού, όπως είναι τα αναλώσιμα και μία σειρά άλλα πράγματα. Νομίζουμε πάρα, ότι... πάρα πολύ σωστά το αναφέρετε. Και σε αυτό το γεγονός, δεν σας κρύβω ότι έχω ζητήσει κατηδίαν με τον Πρωθυπουργό και με τον σύμβουλό του, ο οποίος είναι ο κύριος Σκέρτσος, του ζήτησα να συμπεριληφθεί στους τρεις νομούς Αθήνα, Πειραιά, Θεσσαλονίκη,
να συμπεριληφθούν τα αγροτικά τμήματα στα βιοτεχνικά, ούτως ώστε να μπορέσει να γίνει και η όσμωση των επιχειρήσεων. Να αναδείξουμε λοιπόν μέσα από την όσμωση αυτή που θα έρθει κοντά μας ο αγροτικός κόσμος, με τους ανθρώπους που, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι η συσκευασία, η μεταποίηση, για την ανάδειξη... Αναλώσιμα των ξενοδοχείων, αναλώσιμα των ξενοδοχείων που υπάρχουν χιλιάδες προϊόντα σε καθημερινή βάση, και λέμε ότι εάν γίνει αυτή η σύνδεση της βιοτεχνίας, βιομηχανίας και της αγροτοδιατροφής, αυτή είναι η συζήτησή μας κιόλας, ότι αν γίνει αυτή και πραγματοποιηθεί αυτή η σύνδεση με τον τουρισμό, όταν έχουμε 33 εκατομμύρια τουρισμό, καταλαβαίνετε ότι θα υπάρχει και τεράστια αύξηση του ΑΕΠ, αλλά νομίζω και καινούργιες βιοτεχνίες και βιομηχανίες, μπορώ να πω, στην ανάπτυξη των περιοχών. Σίγουρα, όπως το θέτετε, η αλυσίδα λοιπόν των επιχειρήσεων των οποίων ασχολούνται με όλο αυτό το προϊόν, τι θέλουν? Ξεκινάνε από μικροί βιοτέχνες, μικρές επιχειρήσεις, και σιγά σιγά είναι ο κύκλος ζωής, γίνονται μεγαλύτερες, φεύγουν από το βιοτεχνικό επιμελητήριο, πάνε στο εμποροβιομηχανικό, στο βιομηχανικό επιμελητήριο, πάνε στον Σύνδεσμο Εξαγωγών Βόρειο Ελλάδος, γενικότερα και είναι Ελλάδος θα έλεγα. Και έτσι μεγαλώνει. Αυτός είναι ο κύκλος της ζωής και των προϊόντων, θα έλεγα. Ξεκινάει σιγά σιγά από μικρό, σπέρνεται, το σπέρνεις λοιπόν το φυτό και αργότερα το παίρνεις ολόκληρο δέντρο και παίρνεις και τους καρπούς της. Αυτή είναι η αγορά, αυτή είναι η γενικότερα η παγκόσμια αγορά, την οποία θα πρέπει να στηριχθεί ο Έλληνας και ο παραγωγός, αλλά και ο μεταποιητής και γενικότερα το ελληνικό κράτος. Είναι υγιής. Και θεωρώ ότι μπορεί να συνδράμει πάρα πολύ χρήσιμα στο ΑΕΠ της Ελλάδος. Δηλαδή να έρθουν πάρα πολλά δισεκατομμύρια τα οποία θα είναι προς ωφέλεια της Ελλάδος. Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Εγώ ευχαριστώ που με προσκαλέσατε στο φόρουμ αυτό. Να είμαστε γεροί, να μπορέσουμε να συναντηθούμε και να είμαστε από κοντά, διαζώσεις, και να μπορέσει να γίνει, να έρθουμε στην κανονικότητα. Μια κανονικότητα που την αναπολύει πολλοί κόσμος. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Με υγεία σε όλους. Γεια σας. Επίσης, να είστε καλά.